Αρχικά, εισάγετε τα στοιχεία σας και συνδέεστε στο λογισμικό. Στην αρχική σελίδα μπορείτε να δείτε συγκεντρωτικά τις σημαντικότερες πληροφορίες, όπως τους δυνητικούς πελάτες, τα projects που βρίσκονται σε εξέλιξη, τις προσφορές που έχουν αποσταλεί και την κατάστασή τους. Επίσης, μπορείτε να δείτε, να προσθέσετε ή να τσεκάρετε τη λίστα των ημερήσιων υποχρεώσεών σας. Τέλος, μπορείτε να δείτε τα στατιστικά της εξέλιξης των έργων σας, τα task σας, αλλά και όλες τις εργασίες κάθε ημέρας σε ένα ημερολόγιο. Στην οθόνη «Πελάτες» μπορείτε να δείτε όλους τους πελάτες που έχετε καταχωρήσει, να καταχωρήσετε νέο πελάτη, αλλά και να κάνετε εύκολες και γρήγορες αναζητήσεις χρησιμοποιώντας την μπάρα της αναζήτησης ή εξειδικευμένα φίλτρα. Για να καταχωρήσετε νέο πελάτη, εισάγετε τα στοιχεία του, όπως όνομα, αφημί, διεύθυνση, ιστοσελίδα, επιλέγετε τη γλώσσα και πατάτε «Αποθήκευση». Στη συνέχεια μπορείτε να εισάγετε και περισσότερα στοιχεία, όπως τα στοιχεία του υπεύθυνου επικοινωνίας, σημειώσεις, αρχεία ή οτιδήποτε άλλο κρίνετε απαραίτητο. Στην οθόνη «Προσφορές» μπορείτε να δείτε τις προσφορές που έχετε αποστείλει, να ελέγξετε την κατάστασή τους αν έγιναν αποδεκτές ή όχι ή και να δημιουργήσετε νέα προσφορά. Για να δημιουργήσετε μία νέα προσφορά, επιλέγετε τον πελάτη στον οποίο θέλετε να την αποστείλετε και αυτόματα συμπληρώνονται τα στοιχεία του υπεύθυνου επικοινωνίας που θα λάβει την προσφορά. Εισάγετε την υπηρεσία και την τιμή που επιθυμείτε, πατάτε το πράσινο κουμπί δεξιά και μπορείτε να αποθηκεύσετε την προσφορά ή και να την αποστείλετε αμέσως. Αν δεν θέλετε να την αποστείλετε πριν την ελέγξετε, πατάτε μόνο «Αποθήκευση». Στη συνέχεια μπορείτε να επεξεργαστείτε και άλλα στοιχεία της προσφοράς αν επιθυμείτε, όπως και να χρησιμοποιήσετε ένα δικό σας πρότυπο. Πριν την αποστείλετε, μπορείτε να επιλέξετε «Προβολή ως πελάτης», να δείτε αυτό που θα δει και ο πελάτης σας. Ο πελάτης θα λάβει ένα σύνδεσμο που θα περιέχει όσες υπηρεσίες εισάγατε στην προσφορά, θα μπορεί να την αποδεχτεί ή να την απορρίψει πατώντας ένα κουμπί, αλλά και να γράψει τα σχόλιά του. Η προσφορά μπορεί, επίσης, να κατέβει και ως PDF. Στη
Στη συνέχεια, μπορείτε να αποστείλετε την προσφορά άμεσα μέσα από το λογισμικό με το πάτημα ενός κουμπιού. Στην ενότητα Συμβόλαια, μπορείτε να δείτε όλα τα συμβόλαια που έχετε αποστείλει, την κατάστασή τους και να προσθέσετε ένα νέο συμβόλαιο. Για να το προσθέσετε, πατάτε Νέο συμβόλαιο, εισάγετε τις βασικές πληροφορίες και στη συνέχεια μπορείτε να γράψετε τους όρους, να επισυνάψετε αρχεία ή να χρησιμοποιήσετε πρότυπα που έχετε ήδη φτιάξει. Μπορείτε να ελέγξετε το συμβόλαιο πριν το στείλετε, όπως και την προσφορά. Εδώ, ο πελάτης μπορεί να αποδεχτεί πατώντας ένα κουμπί το συμβόλαιο και να υπογράψει απευθείας με το ποντίκι ή με το χέρι αν είναι σε κινητό. Και πάλι, μπορείτε να στείλετε το συμβόλαιο άμεσα από το λογισμικό πατώντας ένα κουμπί. Στην ενότητα Project, μπορείτε να δείτε όλα τα έργα που έχετε καταχωρήσει, να δείτε την κατάστασή τους και να προσθέσετε νέο έργο. Εισάγετε τα στοιχεία του έργου και πατάτε Αποθήκευση. Στην ενότητα Tasks, μπορείτε να δείτε και να επεξεργαστείτε τα καθημερινά tasks της ομάδας σας, θέτοντας προθεσμίες, κάνοντας αναθέσεις και ορίζοντας προτεραιότητες. Μπορείτε να συσχετίσετε, επίσης, κάθε task με τον αντίστοιχο πελάτη ή έργο, αλλά και να παρακολουθείτε με χρονόμετρο τη διάρκεια της ολοκλήρωσής του. Με τα tickets, μπορείτε να δώσετε στους πελάτες τη δυνατότητα να ανοίγουν νέα tickets για την καλύτερη εξυπηρέτησή τους, τα οποία μπορείτε να αναθέτετε άμεσα στην ομάδα σας. Να ενημερώνετε τον πελάτη σας για την εξέλιξη της επίλυσής τους και να του απαντάτε απευθείας από το λογισμικό. Στην ενότητα Leads, μπορείτε να καταχωρείτε τους δυνητικούς σας πελάτες, αλλά και να τις συνδέσετε απευθείας με κανάλια στα οποία διαφημίζεστε όπως τη Google ή το Facebook, για να διαχειρίζεστε καλύτερα τις πωλήσεις σας.
Τέλος, μπορείτε να δημιουργήσετε αυτοματοποιημένα πρότυπα emails για κάθε ενότητα, αλλά και σε όποια γλώσσα επιθυμείτε.